Και από εκείνο το σημείο και μετά είχαμε την απόκρουση του Μπογκαντίνοφ στο σουτ του Χαραλάμπους. Αυτή η φορά είναι η πρώτη που ενδεχομένως θα πατήσει την περιοχή ο Εθνικός. Εκεί πάει μπάλα μέσα στην περιοχή, έγινε η κεφαλιά. Γκολ από τον Ατάντα. Ισοφαρίζει ο Εθνικός στο 19ο λεπτό, πολύ νωρίς. Ενώ η τελευταία νίκη του Εθνικού στο Τσίριο κόντρα στον Άρη στις 17 Τρίτου 2012 με 4-1, που είναι και η μεγαλύτερη νίκη. Το φάουλ από τον Κοτοπαγιές, ο Ατάντα την κεφαλιά, γκολ! 1-2. Ο Ατάντα σκοράρει δίνοντας προβάδισμα στο 35. Αλαμπή για τον Γκόμες. Έχασε τον Ταμάχου. Η κάθετη ωραία για τον Μάριο Ηλία. Ευκαιρία για τον Εθνικό. Μέσα στην περιοχή το σουτ μεγάλο. Ο Ελλαδίτης. Ατάντα. Κοτοπαγιές. Έκανε το σουτ, έβαλε το πόδι ο Μιλάνοφ και τον σταμάτησε. Εκτέλεσε ο Πινσέλη, πέρασε η μπάλα από όλους από κοντά. Θα χαθεί η ευκαιρία από τον Ατάντα, από τον σκόρερ του Εθνικού. Γιάλα έσκασε στα πόδια του Χατζηφραγκίσκου. Δεν μπόρεσε να την κρατήσει εκεί. Ο Βάλτο θα την γυρίσει κεφαλιά από τον Ατάντα. Χατζηφραγκίσκου αυτή τη φορά σταθερά. Να βγει στην αντεπίθεση με κάποιες προϋποθέσεις. Ο Ατάντα θέλει να μαρκάρει. Προβολή, ωραία. Όχι, εδώ υπάρχει φάουλ με τον Δημοσθένος να το κάνει σύμφωνα. Ένα φάουλ για την ΑΕΛ. Περιμένουμε να εκτελεστεί από το Σαμπού. Γυρίζουν πίσω οι του Εθνικού. Τώρα εκτελείται το φάουλ για τον Εθνικό. Η μπάλα περνάει στον Τσιγκουίνι. Βρήκε Γκριγκαλασβίλη από πλαγιά θέση και υποπίεση. Έρχεται ο Γκριγκαλασβίλη, ο Μαρτίνες, ο Ορλάντι, ο Ατάντα. Έγινε φάουλ από τον Γκλοβού. Νομίζω λίγο δύσκολο να βγάλουμε πόρισμα για την προηγούμενη φάση. Εν πάση περιπτώσει, το offside έχει υποδειχθεί ούτως ή άλλως για την ομάδα της Αγίας Νάπας. Ο Εθνικός. Γιαννιώτας. Ξανά στον Βινίσιους, έτοιμος για την σέντρα. Έκοψε την μπάλα και τώρα. Αλλά απομάκρυνε ο Ατάντα. Θα γίνει το σούτ από τον Μιλάνοφ. Η μπάλα περνά έξω. Πρώτη τελική προσπάθεια με. Ατάντα. Παλιά προς το μέρος του Σότα Γκριγκαλασβίλη. Εβερτον. Αράμπαλ. Ετοιμάζει το Στέλιο Δημητρίου. Η δόξα για αλλαγή. Από κοντά ένα σούδο Νέγκρι και πάλι σε κόρνερ. Τεράστια ευκαιρία για τον Εθνικό να ανακτήσει προβάδισμα. Γκόμες. Μουτίνιο. Πάλι ο Γκόμες. Νταμάχου. Της ομάδας της Άγνας, τον Απόστολο Μακρύδη. Θα παίξει με την ΑΕΚ στο Γασιζή. Εδώ ευκαιρία με τον Ντίξον. Προλαβαίνει ο Ατάντα και διώχνει σε πλάγιο out. Ατάντα στην φάση του πέναλτι πήρε εκεί. Στον πάγκο το τελευταίο μεταγραφικό απόκτημα σε ΑΕΚ. Ο Άλβες, ο οποίος έκανε το φάουλ στον Ατάντα. Τρισκόφσκι, έχοντας μπροστά του τον Χάρη τον Κυριάκου. Η σέντρα από τον Τρισκόφσκι είναι καλή. Άλβες έκανε το κοντρόλ, αλλά δεν κράτησε την μπάλα. Απομάκρυναν οι του Εθνικού Άχνας με τον Ιάκοπ. Τον Μπογκαντίνοφ να στέλνει στον Ντεβρίες. Πρεντέσκου που ετοιμάζεται για να περάσει στον αγωνιστικό χώρο σε λίγο. Ατάντα διόρθωσε το λάθος που πήγε να γίνει. Ντεβινσέτη, Ατάντα, Αράμπαλ. Θα πάρει προβάδισμα στο σκορ προηγουμένως με τον Ιάκοπ. Η πάσα εδώ για τον Ακουινάλδο, είναι γρήγορος.
Δυνατός όμως ο Ατάντα, ο οποίος παραχωρεί πλάγιο. Ο Χριστοφόρου θα στείλει την μπάλα στην μεγάλη περιοχή, ο Ατάντα θα απομακρύνει, Κυριάκου και πάλι Ατάντα διώχνει και τώρα ο Σότα Γκριγκαλασβίλη προσπαθεί να εκδηλώσει αντεπίθεση. Ο Εβερτον Πεσέρα, Πινσέλη, απομάκρυνση από τον Στέλιο τον Δημητρίου. Μονομαχία εκεί του Ατάντα με τον Ακουινάλδο, νικητής ο Νιγηρία. Φρέιρε ψάχνει τον Τουράμ, θα απομακρύνει ο Ατάντα. Πιντσέλη τώρα για τον Ιάκοπ. Ντόντσιτς, ο τεχνικός του Εθνικού. Ο Ατάντα τώρα που αναλαμβάνει να ανέβει και να κατεβάσει για λίγο την μπάλα. Θα απομακρύνει ο Σακέτη, ο Ντασίλβα τώρα. Και έδιωξε. Κοντινή πάσα, Πιντσέλη, ωραία σέντρα, ο Ατάντα έξω. Τρομερή ευκαιρία, κόρνερ είναι τελικά. Για τον Εθνικό και να τα πούμε σε πολύ λίγο να ολοκληρώσει Σαρή με τον Κότο Παγιές σε καλό σημείο με δεδομένο ότι είναι μεν μακριά, αλλά θα βγει η σέντρα μέσα στην περιοχή. Αυτό γίνεται τώρα, η κεφαλιά, ευκαιρία δοκάρι, γκολ 1. Ισοφαρίζει ο Εθνικός αμέσως με τον παίκτη που έκανε το πέναλτι τον Ατάντα. Τρελά πανηγύρια από τους Αχνιώτες. Μένει εκτός παιχνιδιού όπως και ο Ελίζιο. Κοτοπαγιές, η μπάλα στην περιοχή, κεφαλιά, γκολ! 1-0 για τον Εθνικό με τον Ατάντα. Με τον Ντεβινσέτη, έδωσε στον Βάντερ, ο Αντωνιάδης έτοιμος για την σέντρα. Ο Σωτηρίου κινείται στο πρώτο δοκάρι, μπροστά του ο Ατάντα παραχωρεί το κόρνερ. Από πλευράς ΑΠΟΕΛ λοιπόν, Ντεβινσέτη. Εκτέλεσε ο Κάλβο, κεφαλιά προς τα πίσω από τον Ατάντα, κόρνερ υπέρ της ανόρθωσης. Μιράντα, Γιαννιώτας ζητά και πάλι μπάλα στο κενοχώρο Σωτηρίου. Ο Γιαννιώτας έκανε την παλιά απομάκρυνη ο Ατάντα. Η μπάλα καταλήγει στον Μιλάνοφ. Η σέντρα απομακρύνεται από τον Ατάντα, φτάνει στον Βινίσιους. Μιλάνοφ κατάφερε, έδωσε στον Καβενάκη, θα γίνει το σουτ. Έπεσε ο Ατάντα. Μπάλα κατέληξε στον Πιντσέλη. Με δύναμη μέσα στην περιοχή. Κεφαλιά προς τα πίσω. Ο Σαρντινέρο που ήταν και αυτός πίσω για να βοηθήσει. Θα διώξει, μπάλα πάει. Σίγουρα για την Πάφο είναι σημαντικό το προβάδισμα, αλλά υπάρχει χρόνος για τον Εθνικό, πάρα πολύς χρόνος για οποιοδήποτε σενάριο, μέχρι και για την ανατροπή. Γι' αυτό θα προτείνω ανεπιφύλακτα να μείνετε παρέα μας εδώ στην Σίτα Vision. Κυριάκου με ψυχραιμία κατεβάζει και δίνει σωστή πάσα στον Κοτοπαγιές. Ατάντα απέφυγε τον Ντεβινσέτη. Λίγο ρυψοκίνδυνα η αμυντική του Εθνικού. Κουδάκης για την ομάδα του Ερμή. Εδώ είναι ο Ντανίλο Ντόνσιτς, ο τεχνικός του Εθνικού. Πάει πάρα πολύ καλά ο Εθνικός με τον Σέρβο στον πάγκο του. Μια προβόλη χωρίς κάποιο φάουλ. Κατοχή με τον Ατάντα. Γκριγκαλασβίλη. Προωθήθηκαν οι υψηλοί αμυντικοί του Εθνικού και ο Μιράντα και ο Ατάντα. Τώρα η εκτέλεση από τον Πιτζέλη, έγινε μια πρώτη κεφαλιά, ευκαιρία γκολ! 1-0 ο Εθνικός, ανοίγει το σκορ στο 5ο λεπτό με τον Ατάντα.